Το μεσημέρι της Κυριακής, ο Σπύρος Μπιμπίλας επικοινώνησε με την εκπομπή «Καλύτερα δεν γίνεται» και μεταξύ άλλων αναφέρθηκε στην παρεξήγηση που έγινε χθες με την Ανίτα Πάνια, ενώ αποκάλυψε πως ανά καιρούς έχει κατηγορηθεί πως έχει εθισμό και γι' αυτό βγαίνει σε όλες τις εκπομπές. Ο αγαπημένος ηθοποιός και πρόεδρος του ΣΕΗ είχε προγραμματίσει να μιλήσει το μεσημέρι του Σαββάτου στο Ανίτα Κίτα, ωστόσο η όλη διαδικασία καθυστέρησε πολύ και έτσι αποχώρησε καθώς είχε μία άλλα υποχρέωση. Ο Σπύρος Μπιμπίλας τα βρήκε φυσικά με την παρουσιάστρια του Open και στις δηλώσεις του στην εκπομπή της Ναταλίας Γερμανού εξήγησε πως φυσικά και έχει πρόθεση να ξαναπάει στην εκπομπή της. Οι δηλώσεις του Σπύρου: «Δεν έχω αρνηθεί να βγω στην παραμικρή εκπομπή, έχω κατηγορηθεί μάλιστα ότι έχω εθισμό, δεν έχω κανέναν εθισμό, απλά πρέπει με σοβαρό τρόπο να διευκρινίζουμε μερικά πράγματα που αφορούν στο σωματείο μας. Με την Ανίτα δεν έχω κανένα πρόβλημα, τη γνωρίζω από 18 χρονών, είναι ένα εξαιρετικό πλάσμα με πολύ χιούμορ και ξυπνάδα, φυσικά και θα ξαναπάω στην εκπομπή της γιατί εγώ το χρόνο κάθε εκπομπή τον χρησιμοποιώ με έξυπνο τρόπο για να περνάω τις γραμμές των ηθοποιών, έχω πάει σε εκπομπές που θεωρούνται κίτρινες, για όση ώρα μιλάω εγώ δεν θεωρούνται κίτρινες», αυτό κάτι λέει είπε χαρακτηριστικά ο Σπύρος Μπιμπίλας, ενώ η Ναταλία Γερμανού επιβράβευσε τη στάση της Ανίτα Πάνια που υποστήριξε τους συνεργάτες της. «Μου έχει δημιουργηθεί ένα άσχημο ψυχολογικό βάρος». Ο Σπύρος Μπιμπίλας παραχώρησε μία πολύ ενδιαφέρουσα συνέντευξη στο περιοδικό λοιπόν και αναφέρθηκε στις καταγγελίες που συγκλώνησαν τον χώρο του θεάτρου αλλά και συναδέλφους του που πλέον βρίσκονται στον ρόλο του καταγγελόμενου. Ο ηθοποιός εξήγησε πως οι περισσότεροι άνθρωποι που ακούγονται τον τελευταίο καιρό είναι άνθρωποι της γενιάς του ενώ μίλησε και για τη μεγάλη ψυχολογική πίεση που δέχθηκε αυτή την περίοδο ως πρόεδρος του ΣΕΗ. «Με την ιδιότητά σου ως πρόεδρος του Σωματείου Ελλήνων Ηθοποιών, βρέθηκες μέσα στη δίνη του τυφώνα, λόγω των καταγγελιών που αυξάνονται και πληθύνονται μέσα στον καλλιτεχνικό χώρο. Παρέθηκα σε μια δίνη, μετά από αποχή από το Σωματείο Ελλήνων Ηθοποιών, επειδή πήρα σύνταξη, είχα φύγει από το σώμα του και είχα μείνει στο ΤΑΣΕΙ, για να βοηθάω του πληττόμενους ηθοποιούς, μπήκα στις εκλογές με σκεπτικό να ενώσω όλους τους ηθοποιούς, ανεξαρτήτων κομμάτων, να γυρίσουν όλοι πίσω στο σωματείο και να μπω σε έναν αγώνα για τους πληττόμενους ηθοποιούς, που ήταν χωρίς συλλογικές συμβάσεις, χωρίς ωράρια, χωρίς να πληρώνονται οι πρόβες τους, με πάρα πολλή εκμετάλλευση, από παντού. Ο κορονοϊός βοήθησε, γι' αυτό, καθώς όλοι οι ηθοποιοί, βρισκόμενοι σε οικονομική ανέχεια και αναδουλειά, γύρισαν πίσω για να προστατευτούν και έτσι το σωματείο γέμισε από ηθοποιούς που είχαν φύγει τόσα χρόνια, καταφέραμε για τις διαδικτυακές παραστάσεις θεάτρου, με πολλούς αγώνες και κινητοποιήσεις να πληρώνονται με ποσοστό επί των εισπράξεων και να πετύχουμε να παίρνουν επιδόματα. Όταν άρχισαν τα σκάνδαλα, αισθάνθηκα ότι έπεσε απρόβλεπτο βουνό επάνω μας και επάνω μου, που θα καταφέρω να το σηκώσω, αλλά είναι τόσο βαρύ που έχει πειράξει την ψυχική μου διάθεση. Οι καταγγελόμενοι είναι άνθρωποι της γενιάς και του περιβάλλοντος μου, όπου με πολλούς από αυτούς δούλευα, ενώ οι καταγγέλλοντες είναι φίλοι μου οι νεότερα παιδιά, τα οποία ανήκουν στη πολύ βασανισμένη γενιά των φτωχών ηθοποιών που ήταν σε ανασφάλεια όλα αυτά τα χρόνια. Μου έχει δημιουργηθεί ένα άσχημο ψυχολογικό βάρος, όπου για πρώτη φορά στη ζωή μου παίρνω χαπάκια για να κοιμηθώ, όπως και χαπάκια πίεσης που δεν είχα ξαναπάρει ποτέ στη ζωή μου, ούτε την περίοδο που χώριζα υπέρναγα πάρα πολύ άσχημα στα προσωπικά μου, είναι πολύ δύσκολο να το διαχειριστώ, γιατί ουδέποτε το ΣΕΙ το είχε χτυπήσει τέτοια καταιγίδα. Ουδέποτε είχε υπάρξει στο παρελθόν ένα τόσο μεγάλο σκάνδαλο στην ελληνική καλλιτεχνική ιστορία. Μπορεί και παλαιότερα, από ό,τι ακούω από παλαιότερους συναδέλφους μου, ότι ανάλογα φαινόμενα υπήρχαν στο παρελθόν, αλλά και στο πολύ μακρινό παρελθόν, δεν είναι κάτι πρωτόγνωρο, ότι η δική μου γενιά, είναι η πιο σάπια του ελληνικού θεάτρου, απλά παλαιότερα τα θάβανε, δεν ακούγονταν ή δεν είχε ο κόσμος το θάρρος να τα καταγγείλει. Έγινε αυτή η μεγάλη κοινωνική αλλαγή και μάλιστα έπεσε στον καιρό της απραξίας, της ανεργίας του κορονοϊού και ο βασανισμένος αυτός κόσμος, έβγαλε από μέσα του, όλο αυτό το κακό σπυρί που τον κατέτρωγε και τα είπε το κίνημα με του που δεν μου αρέσει καθόλου η αγγλική έκδοση του, να λέω και εγώ επίσης που ξεκίνησε από την Αγγλία και την Αμερική, κατατρώγει όλο τον πλανήτη αυτή τη στιγμή, γιατί αλλάζει η κοινωνία. Θύτες και θύματα, υπήρξαν φίλοι και συνεργάτες σου, ο κόσμος ρωτά αν υπάρχουν και άλλα ονόματα και πολλές καταγγελίες ακόμα, που θα δουν το φως της δημοσιότητας. Υπάρχει αχεμήθεια και μυστικότητα στο θέμα αυτό από το σωματείο, δεν μπορώ να απαντήσω, ούτε για το πόσες καταγγελίες υπάρχουν, για ποιους, και από ποιους. Ό,τι βγαίνει από την τηλεόραση, δεν σημαίνει ότι είναι καταγγελίες που είναι και στο σωματείο, είναι άλλες στην τηλεόραση, πιθανόν να είναι και στο σωματείο, άλλες στα μέσα κοινωνικής δικτύωσης, και άλλες καταγγελίες παραμένουν μόνο στα αυτιά μας, γιατί οι άνθρωποι δεν πάνε να τις καταθέσουν, είτε σε δικηγόρους, είτε στο σωματείο, δεν είναι τιμή, γιατί όταν μου λες μια φοβερή καταγγελία και δεν την καταθέτεις κάπου, για να πάρει μια
νόμιμη οδό, είναι σαν να συγκαλύπτει την αλήθεια, δεν βοηθά στο έργο τη δικαιοσύνη, και απλώ μου μεταφέρει το βαρύ φορτίο τη ψυχή σου στη δική μου. Οι φερόμενοι ω θήτε, είναι άνθρωποι που φαίνεται ότι έκαναν κατάχρηση εξουσία, θεώρησαν του εαυτού του μικρού θεού, οπότε, ό,τι και αν έκαναν πίστευαν μέσα του ότι δεν είναι κακό, ενώ ήταν τώρα βλέπουν ότι ενώ η τηλεόραση είναι ένα μέσο που του θεοποίησε, αυτή τη στιγμή, είναι το ίδιο μέσο που του καταρακώνει και του κάνει να πέφτουν σαν χάρτινη πύρη. Φαντάζομαι το δράμα του, ενώ του έδειχνε και ένιωθαν χαρά, τώρα θα τρομάζουν με το γυαλί τη τηλεόραση που δείχνει το πρόσωπο του για άλλο λόγο, έχει γίνει ήδη, καταστράφηκαν καριέρες. We'll be right back.